Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο Νέο Stories. Είμαι η Αναστασία Τσιόγκα και σήμερα θα σας μιλήσουμε για ένα υπέροχο θέμα, το οποίο αφορά όλους τους γιατρούς. Ειδικότητα και εξειδίκευση στην Αγγλία. Και κοντά μας έχουμε έναν πολύ αγαπημένο μου φίλο και συνεργάτη, τον Βασίλη Παπασταύρου. Βασίλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεσαι σήμερα κοντά μας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα αρχίσω με την εξής ερώτηση. Για ποιο λόγο κάποιος να φύγει στο εξωτερικό, για ποιο λόγο κάποιος να φύγει στην Αγγλία και για ποιο λόγο έφυγες και εσύ στην Αγγλία? Η δική μου εμπειρία ήταν ότι τελειώνοντας την ιατρική είχα ένα τεράστιο χρονικό διάστημα αναμονής για να ξεκινήσω την ειδικότητα, όπου ονομαστικά ήταν μια 12ετία. Συνεπώς για μένα δεν ήταν επιλογή να κάτσω να περιμένω αυτό το χρονικό διάστημα. Έτσι εξερεύνησα τις επιλογές που είχα για το εξωτερικό. Λόγω του ότι η δεύτερη μου γλώσσα ήταν τα αγγλικά, έψαξα να βρω την επιλογή της Αγγλίας. Αυτός θα ήταν ο κύριος λόγος για τον οποίο θα έπρεπε κάποιος ο οποίος έχει τελειώσει την ιατρική, θέλει να κάνει την εκπαίδευσή του στη συνέχεια στο εξωτερικό, ανάλογα με τη γλώσσα για ο καθένας. Όσον αφορά την ειδικότητα, ναι, γιατί η αναμονή στην Ελλάδα ακόμη είναι τεράστια για την ειδικότητα της οφθαλμολογίας. Θέλω να μου πεις επιγραμματικά 1, 2, 3 πράγματα που χρειάζονται για να ξεκινήσεις είτε να κάνεις ειδικότητα είτε εξειδίκευση. Θα τα πιάσουμε ξεχωριστά αυτά τα θέματα. Αυτά τα πρώτα πράγματα που πρέπει να κάνεις για να ξεκινήσεις στην Αγγλία. Σωστά. Το πρώτο και κύριο είναι η εγγραφή στον Ιατρικό Σύλλογο της Αγγλίας. Είναι μια διαδικασία η οποία πρακτικά χρειάζεται να συγκεντρωθούν κάποια έγγραφα που αποδεικνύουν το πτυχίο, την αγγλική γλώσσα. Παλιότερα, όταν ήμουνα εγώ, η εποχή της Αγγλίας ήταν ακόμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οπότε δεν υπήρχε κάποια ιδιαίτερη επικύρωση του επίπεδου της αγγλικής σου γλώσσας. Τώρα πλέον όμως υπάρχει το IELTS ή το OET που τα ζητάει ο Ιατρικός Σύλλογος της Αγγλίας ως προαπαιτούμενα. Και από εκεί και έπειτα έχει να κάνει με τα έγγραφα τα οποία αποδεικνύουν ότι είσαι γιατρός για να μπορέσει να σου ανοίξει η πόρτα της Αγγλίας. Άρα θέλει γλώσσα OET ή IELTS και Σωστά. μετάφραση των βασικών πτυχίων της ιατρικής για τον Ιατρικό Σύλλογο. Σωστά. Υπάρχει και το έγγραφο του ποινικού μητρώου, το οποίο παίρνει κανείς από τον Ιατρικό του Σύλλογο και γενικότερα αυτά τα έγγραφα δεν έχουν αλλάξει πάρα πολύ σε σχέση με αυτά που ζητούσαν παλιότερα. Υπάρχει υπηρεσία στο Βρετανικό Συμβούλιο που μπορεί να σε βοηθήσει στο να τα μαζέψεις όλα αυτά. Αλλιώς μπορεί κάποιος να απευθυνθεί στις αντίστοιχες ιστοσελίδες του GMC, του Ιατρικού Συλλόγου της Αγγλίας και του Ιατρικού Συλλόγου της Αθήνας για να μπορέσει να τα συγκεντρώσει. Υπάρχει κάποιο πρακτορείο ή γραφείο που σε βοηθάει να τα κάνεις αυτά εδώ στην Ελλάδα? Από όσο γνωρίζω υπάρχει, δεν ξέρω εγώ συγκεκριμένα τέτοια γραφεία, αλλά από φίλους και συναδέλφους που πιο πρόσφατα χρειάστηκε να το κάνουν, με κάποια μικρή αμοιβή, τα γραφεία αυτά μπορούσαν να τους συγκεντρώσουν τα έγγραφα αυτά. Ωραία. Άρα έχεις κάνει την εγγραφή στον Ιατρικό Σύλλογο, δίνοντας τη γλώσσα και μεταφράζοντας τα έγγραφα και μετά αρχίζεις και αναζητάς θέσεις. Ας ξεκινήσουμε από την ειδικότητα. Ξέρω ότι υπάρχουν 2 διαφορετικοί δρόμοι για να κάνεις ειδικότητα στην Αγγλία. Θέλω να μου μιλήσεις για τον καθένα ξεχωριστά. Σωστά. Έχουμε λοιπόν το γεγονός ότι η ιατρική στην Αγγλία έχει 5ετή φοιτηση. Στην Ελλάδα είναι 6ετής η φοιτηση. Οι Άγγλοι, ωστόσο, αφού τελειώσουν το βασικό τους πτυχίο της ιατρικής, ακολουθούν 2 χρόνια τα οποία ονομάζουν σαν foundation years, 1 και 2, όπου συμμετέχουν σε νοσοκομεία, πληρώνονται και στο χρονικό αυτό διάστημα προετοιμάζονται για να δώσουν εξετάσεις να ξεκινήσουν την ειδικότητά τους, όποια και αν είναι αυτή. Δεδομένου ότι στην Ελλάδα έχουμε 6 χρόνια ιατρικής και ως επιτοπλίστων 1 χρόνο αγροτικό, υπάρχει πιθανότητα και δυνατότητα μερικές φορές αυτά τα 2 χρόνια να αναγνωριστούν στην Αγγλία ως foundation years 1 και 2. Αυτό δεν είναι σίγουρο. Αφού λοιπόν υπάρχει αυτή η αντιστοιχία, κάποιος που θέλει να πάει στο εξωτερικό και αφού έχει γραφτεί στον Ιατρικό Σύλλογο της Αγγλίας, αναμένεται να μπορέσει να δει αν μπορεί να συμμετέχει σε αυτές τις εξετάσεις της ειδικότητας που γίνονται 1 φορά το χρόνο ανάλογα με τις περιοχές της Αγγλίας που θα ήθελε να πάει. Που είναι για να μπει ουσιαστικά στον πρώτο δρόμο, ο πρώτος δρόμος της ειδικότητας. Και είναι εξετάσεις. Είναι εξετάσεις για να ξεκινήσεις την ειδικότητα. Από τη στιγμή που πετυχαίνεις τις εξετάσεις αυτές, παίρνεις το λεγόμενο run-through number, το οποίο για την ειδικότητα της οφθαλμολογίας θα ακολουθήσεις μια 7ετή φοιτηση σε συγκεκριμένα νοσοκομεία της εκάστοτε περιοχής που δίνουν τα τμήματα αυτά της ειδικότητας και θα σου εξασφαλίσει ότι στο τέλος αυτών των 7 ετών θα έχεις πάρει τον τίτλο της ειδικότητας οφθαλμολογίας. Είναι δύσκολες αυτές οι εξετάσεις? Είναι δύσκολες λόγω του ανταγωνισμού που υπάρχει για τη συγκεκριμένη ειδικότητα.
Υπάρχουν πολλά. Παρά το γεγονός ότι στην Αγγλία γενικότερα οι άνθρωποι δεν τους ενδιαφέρει τόσο πολύ η ιατρική. Δηλαδή, σαν χώρα έχει έλλειψη γιατρών. Οι περιζήτητες ειδικότητες εξακολουθούν να είναι περιζήτητες. Ναι, εντάξει, λογικό. Οπότε ανταυτού υπάρχει ο δεύτερος δρόμος της ικανότητας κάποιου να πάει να κάνει την ειδικότητά του εκεί. Έχει τα θετικά του και τα αρνητικά του. Τα θετικά είναι ότι δεν χρειάζεται να μπει στη διαδικασία των εξετάσεων. Ανά την Αγγλία και ανά τα διάφορα νοσοκομεία βγαίνουν συνεχώς θέσεις οι οποίες δεν είναι συνεχόμενες για 7 ετία, αλλά μπορεί να διαρκούν 1 χρόνο, 1,5 χρόνο, 6 μήνες και είναι αναγνωρισμένες από το Κολέγιο της Οφθαλμολογίας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όταν έρθει η ώρα να την αναγνωρίσει στην Ελλάδα σαν χρόνο ειδικότητας, δεν θα έχει κάποιο πρόβλημα. Το κακό είναι ότι είναι περιορισμένου χρόνου. Δηλαδή, αν κάποιος έχει κάνει 1 χρόνο ειδικότητα στην Ελλάδα και θέλει να συμπληρώσει τα επόμενα 3, θα πρέπει να είναι μονίμως σε μια αναζήτηση να βρει αυτά τα 3 χρόνια ειδικότητας. Σπανίως μπορεί να είναι σε ένα νοσοκομείο, μπορεί να είναι διασπαρμένο σε πολλά νοσοκομεία. Το δεύτερο πρόβλημα είναι ότι, και θα πρέπει να λύσει, είναι ότι τα τμήματα της ειδικότητας που θα αναγκαστεί να κάνει, τα rotation, θα πρέπει να έρχεται σε μια συνεννόηση με τα νοσοκομεία, ώστε να μπορεί να ολοκληρώσει έναν κύκλο σπουδών εξειδίκευσης, όπου θα του εξασφαλίσει μια καλή εκπαίδευση. Άρα, ενώ στην πρώτη οδό έχεις μπει σε ένα νοσοκομείο και κάνει το rotation εκεί και ολοκληρώνουν την ειδικότητα, στη δεύτερη οδό, ενώ μπαίνεις πιο εύκολα, θα πρέπει μόνος σου να αναζητήσεις το rotation και τις θέσεις που θα σε καλύψουν. Ακριβώς. Για να μπεις σε αυτό, θέλει κάποια προετοιμασία από την Ελλάδα, θέλει να έχεις κάποια. Σωστά. Ως επιτοπλίστων, όταν ακολουθηθεί ο πρώτος δρόμος, είναι θέμα εξετάσεων. Οπότε γράφεις καλά στις εξετάσεις, περνάς. Για το δεύτερο δρόμο, επειδή πολλές φορές τα νοσοκομεία μπορούν να βγάλουν μια θέση η οποία να αφορά 4ο ετή ειδικευόμενο, που μπορεί, κάποιος να πήρε μια άδεια γιατί θα κάνει ένα διδακτορικό, μια άδεια εγκυμοσύνης και να έχει ανάγκη το νοσοκομείο. Εάν κάποιος στην Ελλάδα δεν έχει ξεκινήσει την ειδικότητά του, προφανώς δεν μπορεί να θεωρεί ότι μπορεί να χτυπήσει μια τέτοια θέση. Άρα λοιπόν οποιοδήποτε χρόνος ειδικότητας μπορεί να γραφτεί στην Ελλάδα, κάνοντας 1 χρόνο σε ένα επαρχιακό νοσοκομείο, 6 μήνες, είναι βοηθητικό στο βιογραφικό του, ώστε να μπορεί να χτυπάει καλύτερες θέσεις. Άρα το διάστημα που χρειάζεται για να αποκτήσεις εμπειρία περίπου πόσο είναι στην Ελλάδα, 6 μήνες? Το λιγότερο θα ήταν 6 μήνες. Εγώ θα έλεγα ότι κάποιος που θα έχει μια σκέψη να κάνει κάτι τέτοιο, προσωπικά θα επέλεγα ένα νοσοκομείο το οποίο δεν έχει αναμονή και θα μπορούσα να κάνω τουλάχιστον 1 χρόνο ειδικότητας οφθαλμολογίας. Άρα να είναι προετοιμασμένος για τη θέση. Ακριβώς. Η ερώτησή μου πάνω στον δεύτερο δρόμο είναι ότι μπορεί και να μην βρεθεί το επόμενο rotation και να έχει αναμονή ο ειδικευόμενος. Σωστά. Στην προηγούμενη θέση. Θα μπορούσε να τελειώσει, ότι βρίσκει μια θέση 1 έτους και η επόμενη δεν έχει καταφέρει να βρει κάτι όσο βρίσκεται στην Αγγλία. Εκεί μπορεί να χρειαστεί να μεταπηδήσει σε μια θέση μη αναγνωρισμένη, που υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες. Εξίσου ικανές να βοηθήσουν τον ειδικευόμενο να μάθει πράγματα, δεν το συζητάμε αυτό. Ωστόσο, δεν θα είναι εύκολο να μπορέσει να χρησιμοποιήσει μετά, να μαζέψει τα πιστοποιητικά που χρειάζεται για να την δικαιολογήσει σαν χρόνο ειδικότητας. Άρα λοιπόν, στο μεσοδιάστημα, όσο δεν βρίσκει τις επόμενες θέσεις εξειδίκευσης, θα πρέπει να μεταπηδάει σε τέτοιες θέσεις για να μην μένει άνεργος. Ναι, ωραία. Και από τους 2 δρόμους εκπαιδευτικά, υπάρχει κάποιος που είναι καλύτερος ή είναι το ίδιο? Ο πρώτος δρόμος έχει τη σιγουριά πάντα ότι ο επιμελητής που θα βρίσκεται δίπλα σου είναι εκεί υποχρεωμένος να σε διδάξει κάποια πράγματα. Και το σύστημα της Αγγλίας είναι αρκετά, αν θέλεις, γραφειοκρατικό, ότι πρέπει κάθε φορά, σε κάθε εξάμηνο, σε κάθε χρόνο να έχεις μαζέψει ένα σημαντικό αριθμό χειρουργείων, σημαντικό αριθμό κλινικών και ούτω καθεξής. Το ίδιο και για τις θέσεις εξειδίκευσης που είναι περιορισμένου χρόνου, 1 έτους, ας πούμε. Οι υπόλοιπες σίγουρα σου μαθαίνουν πράγματα, αλλά δεν έχει την υποχρέωση, αν θέλεις, ο κάθε επιμελητής να είναι δίπλα σου για να σε μάθει. Απ' την άλλη, όμως, επειδή είσαι σε ένα νοσοκομείο που ως επιτοπλίστων έχει μεγάλο όγκο περιστατικών, θα πρέπει να σε μάθουν να μπορείς να τους βοηθάς. Διότι προτιμούν να έχουν κάποιον ο οποίος είναι ενεργός ειδικευόμενος παρά κάποιον ο οποίος δεν κάνει τίποτα στον χώρο. Θέλει working visa για να πάρεις τέτοιες θέσεις, σωστά? Γιατί η Αγγλία είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακριβώς. Πλέον υπάρχει ένα σύστημα στο οποίο, αφού κάνεις την αίτησή σου για να σε πάρει κάποιο νοσοκομείο και ας υποθέσουμε ότι το νοσοκομείο σε δέχτηκε, σου δίνει κάποιο έγγραφο, το οποίο έγγραφο εσύ το χρησιμοποιείς εν συνεχεία για να δικαιολογήσεις την βίζα την οποία θα πάρεις για την εξάρτητη δουλειά. Και έχει πάει ο Έλληνας οφθαλμίατρος, έχει κάνει την ειδικότητά του,
Μετά τι χρειάζεται για να γυρίσει και από τους δύο δρόμους, γιατί εκεί η ειδικότητα είναι μεγαλύτερη σε χρονική διάρκεια, μπορεί όμως να γυρίσει, από όσο ξέρω, να δώσει στην τετραετία εξετάσεις στην Ελλάδα. Τι χρειάζεται όμως να έχει σε χαρτιά, να έχει ολοκληρώσει την εκπαίδευση για να μπορέσει να δώσει τις εξετάσεις? Ακριβώς. Εδώ λοιπόν στο Υπουργείο Υγείας υπάρχουν συντεταγμένες όπου δεν έχουν αλλάξει κατά βάση σε σχέση με το τι έκανα εγώ στο παρελθόν, οι οποίες σου λένε ότι θα πρέπει η θέση που κατέχεις να είναι αναγνωρισμένη από το εκάστοτε κολέγιο, εν προκειμένου για την Αγγλία, γιατί λειτουργεί με τα κολέγια, να είναι αμοιβόμενη, να συμμετέχει σε εφημερίες και εφόσον πρόκειται για χειρουργική ειδικότητα, να υπάρχει μια λίστα των χειρουργικών επεμβάσεων που έχεις κάνει ανά έτος ή ανά χρονικό διάστημα που είσαι εκεί. Πρέπει τουλάχιστον να είναι 6 μήνες και πάνω. Άρα λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι ένας ειδικευόμενος έχει συμπληρώσει 2,5 χρόνια ειδικότητα στην Αγγλία, θα μαζέψει αυτά τα χαρτιά. Από ποιον? Από τον υπεύθυνο της εκπαίδευσής του στο εκάστοτε νοσοκομείο, το γραφείο προσωπικού του νοσοκομείου, θα τα μεταφράσει επίσημα και θα τα προσδώσει στο Υπουργείο Υγείας. Το Υπουργείο Υγείας τα αναγνωρίζει, γιατί η Αγγλία είναι αναγνωρισμένη χώρα για εκπαίδευση, και όταν συμπληρώσει την τετραετία, του δίνει το δικαίωμα να δώσει εξετάσεις για την ειδικότητα στην Ελλάδα. Ωραία. Και πλέον θεωρείται ειδικός και μπορεί να επιστρέψει να αναζητήσει κάποιο fellow, κάποια εξειδίκευση στην Αγγλία. Ακριβώς. Πάλι λόγω της συμφωνίας που υπάρχει μεταξύ Αγγλίας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν πάρει κάποιος τον τίτλο της ειδικότητας από την Ελλάδα, αυτός αναγνωρίζεται στην Αγγλία, αναγνωρίζεται από τον Ιατρικό Σύλλογο της Αγγλίας και σε κατατάσσουν στην κατηγορία του ειδικού. Άσχετα από ποιον δρόμο έχεις επιλέξει τελικά σαν ειδικευόμενος. Άσχετα. Απλώς η διαφορά ποια είναι? Ότι αν εσύ κάνεις την ειδικότητά σου με ένα run-through number στην Αγγλία, όπου είναι 7 χρόνια, έχεις δύο επιλογές. Ή στα 4 χρόνια που θα δώσεις εξετάσεις ειδικότητας να γραφτείς στο τμήμα των ειδικών του Ιατρικού Συλλόγου της Αγγλίας, οπότε εκεί αυτομάτως βγαίνεις από το run-through number, ή να μην τους το πεις και να συνεχίσεις κανονικά την ειδικότητά σου στην Αγγλία. Όπου εκεί θα πρέπει να δώσεις άλλες εξετάσεις για να ολοκληρώσεις την ειδικότητα στην Αγγλία. Ακριβώς. Στην Αγγλία υπάρχουν τα FRC off, όπως λέγονται, το Part 1 και το Part 2. Το πρώτο πρέπει να το δώσεις μέχρι το τρίτο χρόνο της ειδικότητας, από τα 7. Και το δεύτερο πρέπει να το έχεις δώσει έχοντας συμπληρώσει τουλάχιστον 36 μήνες από το πρώτο. Οπότε πρακτικά μπορείς να έχεις δώσει το Part 1 και το Part 2 πριν συμπληρώσεις την 7 ετία της ειδικότητας, ωστόσο τον τίτλο στο δίνουν με το που θα συμπληρώσεις και την 7 ετία. Φαντάζομαι θα είναι και καλύτερα, ζητώντας μια εξειδίκευση, να έχει συμπληρώσει τον πρώτο δρόμο, τα 7 χρόνια ειδικότητας, ή δεν παίζει ρόλο? Εξαρτάται. Προχωρώντας την εξειδίκευση στην Αγγλία, πάλι κάνεις αιτήσεις. Άρα το βιογραφικό σου πρέπει να είναι ανταγωνιστικό. Θεωρώντας λοιπόν ότι ένας έχει κάνει ειδικότητα 4 χρόνια στην Ελλάδα ή 4 χρόνια στην Αγγλία, είναι μια ανάμειξη. Σε σχέση με τον Άγγλο που θα έχει 7 χρόνια ειδικότητας σαν βασική εκπαίδευση, προφανώς θα πρέπει να μπορεί να αποδείξει ο ένας γιατί είναι καλύτερος από τον άλλον. Οπότε, ναι, πάντα εκεί θα υπάρχει ο ανταγωνισμός. Άρα είναι θέμα βιογραφικού. Ακριβώς. Και τώρα ας πάμε στο δεύτερο κομμάτι, που είναι η εξειδίκευση στην Αγγλία. Έχω είτε πριν την ειδικότητά μου, είτε μετά, ολοκληρώνοντας την ειδικότητά μου στην Ελλάδα, έχω κάνει τις γλώσσες, έχω γραφτεί στον Ιατρικό Σύλλογο, είμαι έτοιμη, έχω βγάλει working visa ή είμαι στο να βγάλω working visa. Ποιες είναι οι εξειδικεύσεις που υπάρχουν και μετά τι πρέπει να κάνω για να αναζητήσω μια εξειδίκευση στην Αγγλία? Λοιπόν, στην Αγγλία, επειδή το σύστημα είναι τέτοιο, ο κάθε ένας που τελειώνει την ειδικότητα και θα δουλέψει σε ένα νοσοκομείο, λειτουργεί και με μια εξειδίκευση. Έχουμε πρακτικά 3 παθολογικές εξειδικεύσεις, όπου μιλάμε για το medical retina, τις φλεγμονές και την νευροοφθαλμολογία. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν και εξειδικεύσεις που ασχολούνται με την χειρουργική. Παιδοφθαλμολογία, vitreoretinal, γλαύκομα, κερατοειδείς και βλεφαροπλαστικές. Και όγκοι. Υπάρχει και η ογκολογία, η οποία είναι μεν παθολογική, αλλά επειδή ασχολείσαι και με το κομμάτι του vitreoretinal για πλάκες κλπ. Εκεί υπάρχει μια συγκεκριμένη, είναι ακόμα πιο εξειδικευμένο κομμάτι. Και συνήθως κάποιοι το χρησιμοποιούν μαζί με κάποια άλλη υποειδικότητα. Ναι, κατάλαβα. Άρα έχεις δει που θέλεις να πας. Ακριβώς. Και ποια είναι η διαδικασία για να ξεκινήσεις μια εξειδίκευση? Γνωρίζοντας λοιπόν και έχοντας τελειώσει την ειδικότητά σου, θα πρέπει να σκεφτείς τι θες να κάνεις. Γράφεις λοιπόν στον Ιατρικό Σύλλογο, όπως είπαμε, και από εκεί πέρα ξεκινάς να κάνεις τις αιτήσεις. Οι αιτήσεις γίνονται μέσω μιας ιστοσελίδας που λέγεται NHS Jobs. Εκεί ανεβάζεις το βιογραφικό σου σε συγκεκριμένα σημεία που γράφεις ό,τι είναι να γράψεις. Αναφέρεις και τα πτυχία σου, τα οποία πρέπει να αποδεικνύονται είτε σε μορφή PDF είτε οτιδήποτε άλλο σου ζητήσει το εκάστοτε νοσοκομείο.
και μέσα στο site αυτό βγαίνουν αυστηρά και απαραίτητα όλες οι θέσεις που δημοσιεύονται στην Αγγλία, είτε για εξειδίκευση είτε για πρώτη ειδικότητα. Okay. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν διαλέγεις και την περιοχή και το νοσοκομείο που θα ήθελες να πας. Το βιογραφικό σου τίθεται προς ανταγωνισμό με τους υπόλοιπους που θέλουν να κάνουν την εκάστοτε θέση. Το καλό είναι να προσπαθήσεις να δείξεις στο νοσοκομείο στο οποίο θέλεις να πας, γιατί είσαι ιδανικός για να πας στο συγκεκριμένο νοσοκομείο. Τι πρέπει να περιλαμβάνει λοιπόν αυτό το βιογραφικό? Ας πούμε ότι κάποιος θέλει να ασχοληθεί με νευροφθαλμολογία. Θα έπρεπε τουλάχιστον να αποδείξει ότι στον χρόνο της ειδίκευσής του ήταν ένα κομμάτι το οποίο έχει εξασκηθεί στο εκάστοτε νοσοκομείο που ήταν, ή ίσως έχει κάνει κάποια εργασία πάνω στο κομμάτι αυτό. Γενικότερα, μικρά τέτοια δεδομένα τα οποία βοηθάνε τον άνθρωπο που θα σε επιλέξει, γιατί να επιλέξει εσένα σε σχέση με κάποιον άλλον. Άρα, δείχνοντας σε ένα νοσοκομείο ότι εγώ θέλω πολύ να κάνω αυτή την εξειδίκευση, θα σε βοηθήσει για να μπορέσεις να πάρεις και τη θέση. Εργασίες, χειρουργία. Αν πρόκειται για χειρουργική εξειδίκευση, ναι, αν έχεις κάποια έκθεση σε αυτά τα χειρουργία. Αναγνωρίζω ότι πολλές φορές, ειδικά στην Ελλάδα, μπορεί να μην έχεις έκθεση χειρουργία της βλεφαροπλαστικής. Μπορεί να έχεις τελειώσει την ειδικότητά σου και να συμμετέχεις σε κάποια ομάδα στην οποία θα μπορούσε να σε βοηθήσει να κάνεις κάποια χειρουργία, κάποια τμήματα χειρουργείων. Όλα αυτά χρειάζονται να υπάρχουν στο βιογραφικό. Συστατικές επιστολές βοηθάνε? Σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να βοηθήσουν. Βοηθάνε πάντα οι συστατικές επιστολές. Υπάρχει πάντα μια δυσκολία από την Ελλάδα όταν οι Άγγλοι δεν γνωρίζουν τον εκάστοτε άνθρωπο που σε έχει εκπαιδεύσει, δυσκολεύονται να πάρουν την απάντηση που θα ήθελαν να πάρουν. Αν υπάρχει κάποιος ο οποίος έχει στεί με την Αγγλία, έχει κάνει κάποια εξειδίκευση στην Αγγλία, σε αυτό βοηθάει περισσότερο, γιατί καταλαβαίνουν τον τρόπο σκέψης των εκάστοτε διευθυντών που θα σε βοηθήσουν. Και μπορείς να κάνεις αίτηση για όλα τα fellow που έχουν βγει, για όλες τις θέσεις? Ακριβώς. Ή σε περιορίζουν? Όχι, δεν υπάρχει περιορισμός. Πολλές φορές έχει τύχει να κάνει κάποιος αίτηση σε 2 fellowship, τα οποία τρέχουν ταυτόχρονα, και να πρέπει να επιλέξεις, αν σε επιλέξουν στο ένα ή σε απορρίψουν στο άλλο, να πρέπει να τους πεις ότι έχω και κάποια τέτοια άλλη συνέντευξη. Και έχουμε κάνει την αίτηση και περιμένουμε. Τι περιμένουμε? Σε κάθε λοιπόν δουλειά που βγαίνει υπάρχει μια ημερομηνία καταληκτική, κάτω από την οποία το γραφείο προσωπικού του εκάστοτε νοσοκομείου θα επιλέξει όλες τις αιτήσεις. Θα γίνει ένα πρώτο ξεκαθάρισμα με βάση τα προαπαιτούμενα. Τα προαπαιτούμενα είναι εμφανή σε όλους. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να προσλάβει κάποιον για την υποειδικότητα της ιαλοδεκτομής, το vitreoretinal, μπορεί να ζητάει ότι εγώ θέλω να ξέρεις να κάνεις αυτόνομα κάποια χειρουργία. Οπότε, με βάση αυτό και τα βιογραφικά που έχουν σταλεί, θα απορρίψουν κάποιους. Καταλήγουν λοιπόν σε μια ομάδα ανθρώπων που θεωρούν ότι πιθανόν να είναι ικανοί, και αυτούς θα καλέσουν για συνέντευξη. Ας πούμε, από τα 100 που έχουν γίνει, θα διαλέξουν τους 5, 8, 10, αναλόγως. Και τους καλούν σε συνέντευξη. Αυτή η αναμονή πόσος χρόνος είναι? Δηλαδή, από τη στιγμή που έχεις κάνει την αίτηση για να μπει στη λίστα τους, πόσο χρόνο περίπου απαιτεί? Κυμαίνεται. Μπορεί αν κλείνει η ημερομηνία, μπορεί μέσα σε ένα 10ημερο, σε ένα 5ημερο, αναλόγως πόσες αιτήσεις έχουν, να σε καλέσουν σχετικά άμεσα. Και σε καλούν στη συνέντευξη. Προετοιμάζεσαι για τη συνέντευξη, πρέπει να κάνεις κάποια συγκεκριμένη προετοιμασία για τη συνέντευξη? Όχι απαραίτητα. Οι συνέντευξεις πλέον μας διευκολύνονται, μπορούν να γίνονται μέσω Zoom και δεν χρειάζεται να ταξιδέψεις στην Αγγλία για να κάνεις την συνέντευξη. Είναι το πάνελ των γιατρών με τους οποίους ως επιτοπλίστων θα δουλέψεις την επόμενη στιγμή. Θα ρωτήσουν κάποια πράγματα γενικής φύσεως, θα ρωτήσουν κάποια πράγματα με βάση το βιογραφικό που τους έχει στείλει. Αν έχεις κάνει κάποια εργασία, μπορεί να σε ρωτήσουν πάνω στην εργασία, αν έχεις κάποιο διδακτορικό επίσης. Η πιο σημαντική ερώτηση ίσως είναι να σου κάνουν γιατί θέλεις να κάνεις τη συγκεκριμένη ειδικότητα και ποιες είναι οι βλέψεις σου, υποειδικότητα, και ποιες είναι οι βλέψεις σου, ας πούμε, για το μέλλον. Θέλεις να μείνεις στην Αγγλία, θέλεις να ξαναγυρίσεις στην Ελλάδα, τι θα ήθελες να κάνεις. Οπότε εκεί καλό είναι να είμαστε ειλικρινείς, να πούμε αυτά που θέλουμε να πούμε, και συνήθως αυτό βοηθάει στην απόφαση των ανθρώπων που θα μας προσλάβουν. Άρα περνάνε και τη συνέντευξη και μετά από πόσο καιρό περίπου τους ενημερώνουν αν γίνονται δεκτοί ή όχι? Συνήθως μέσα σε μια εβδομάδα με 10 μέρες έχουν ενημερώσει τους άπαντες για το αν ήταν θετική ή αρνητική η απάντησή τους. Τέλεια. Γίνεσαι δεκτός, χαίρεσαι, και μετά ποια είναι τα επόμενα βήματα, τι πρέπει να κάνεις? Μαζεύεις βαλίτσα και πας κατευθείαν? Θα πρέπει να κάνει κάποιος κάποιες κινήσεις, όπως για το working visa, εκεί θα πρέπει να γίνει αυτή η διαδικασία, και ταυτόχρονα θα πρέπει να τρέξουν στοιχεία όπως σπίτι, έβρεση κατοικίας,
και δεδομένα τα οποία θα σε βοηθήσουν να κάνουν την επάνωδό σου πιο ομαλή. Η γραφειοκρατία ισχύει στην Αγγλία. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα σε προσλάβουν μέχρι τη στιγμή που θα ξεκινήσεις, μπορεί να περάσει και ένα δίμηνο, μπορεί να περάσει και ένα τρίμηνο. Δεν μπορούν να αφήσουν κάποιον να έρθει να δουλέψει χωρίς να του έχουν φτιάξει το καρτελάκι εισόδου του στο νοσοκομείο. Όλα αυτά είναι δεδομένα, αλλά το γεγονός ότι σε έχουν δεχτεί είναι ένα πρώτο βήμα. Έχεις γίνει αποδεκτός και πας εκεί να ξεκινήσεις. Πόσα χρόνια περίπου θα μου έλεγες ότι χρειάζονται για να είσαι σε αυτό που έχεις επιλέξει ανεξάρτητος και αρκετά καλός στην εξειδίκευσή σου? Εκεί θα έλεγα εξαρτάται από το είδος της εξειδίκευσης που θα κάνεις. Αν ασχοληθείς με κάποια παθολογική εξειδίκευση, συνήθως χρειάζεται λιγότερο χρονικό διάστημα. Και αυτό γιατί αν πας σε κάποιο μεγάλο νοσοκομείο, η πληθώρα των περιστατικών που θα αντιμετωπίσεις και θα δεις είναι αυτή που θα σε κάνει να στέκεσαι στα πόδια σου μεθαύριο όταν θες να επιστρέψεις, ή αν δεν θες να επιστρέψεις, να πάρεις μια θέση διευθυντού εκεί, επιμελητή εκεί. Οι χειρουργικές ειδικότητες ως επιτοπλίστων είναι πιο δύσκολο να σε βοηθήσουν να εξελιχθείς. Και με ποια έννοια το λέω αυτό? Τα fellowships τα οποία είναι περιζήτητα, συνήθως ζητάνε προϋπηρεσία πάνω στο fellowship. Δηλαδή, αν εγώ θέλω να πάω να κάνω βλεφαροπλαστικές και δεν έχω ακουμπήσει βλέφαρα να κάνω μέχρι τότε, συνήθως θα γίνω αποδεκτός σε ένα fellowship που είναι χαμηλότερης εμβέλειας, σε κάποιο επαρχιακό νοσοκομείο, το οποίο είναι καλό για ξεκίνημα. Στην πορεία όμως εκεί μπορεί να δεις ότι κάνεις κάποιες επεμβάσεις οι οποίες είναι πολύ απλές και όχι κάτι πιο εξειδικευμένο, ή τα πιο εξειδικευμένα περιστατικά δεν σου τα δίνουν εύκολα οι διευθυντές σου να τα κάνεις. Άρα λοιπόν θα αναγκαστείς να κάνεις και κάποιο άλλο fellowship, ένα δεύτερο fellowship, ένα μεγαλύτερο νοσοκομείο. Όντας στην Αγγλία και έχοντας κάνει ήδη ένα fellowship, αμέσως έφτιαξες το βιογραφικό σου για να μπορείς να χτυπήσεις ένα πιο μεγάλο fellowship. Άρα λοιπόν, κατά μέσο όρο, χρειάζονται τουλάχιστον 3 χρόνια εξειδίκευσης σε κάποια χειρουργική ειδικότητα στην Αγγλία για να μπορείς να πεις ότι θα σταθώ στα πόδια μου καλά και θα είμαι ανεξάρτητος. Ωραία αυτό τώρα, γιατί μου δώσες πάσα να ρωτήσω. Είναι πιο έξυπνο σαν τεχνική, ένας που ξεκινάει να αναζητά εξειδικεύσεις, να προσπαθήσει να επιλέξει μια εξειδίκευση που είναι λίγο πιο εύκολο να μπεις, για να μπει λίγο στο σύστημα της Αγγλίας, για να κυνηγήσει μετά, αφού τελειώσει με την πρώτη εξειδίκευση, μια πιο δυνατή εξειδίκευση? Και αν ποιες είναι αυτές οι θέσεις, ας πούμε, που είναι πιο εύκολες να διεκδικήσεις? Είναι εύλογο το ερώτημα, αλλά θα σου πω το εξής. Ας πούμε θεωρητικά ότι το να πετύχεις μια θέση fellowship στην παθολογία βυθού, στο medical retina ή στις φλεγμονές, μπορεί να είναι εύκολο. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλές θέσεις και πολλές φορές και με ήπιο βιογραφικό μπορείς να τη βρεις. Αν ο στόχος σου όμως είναι να κάνεις, ας πούμε, γλαύκομα ή βλεφαροπλαστικές, δεν θα φανεί ωραία στο βιογραφικό σου να πεις ότι εγώ έκανα 1 χρόνο medical retina και μετά άλλαξα και θέλω να κάνω τώρα βλεφαροπλαστικές. Γνωρίζοντας το σύστημά τους οι Άγγλοι ότι εγώ σε εκπαιδεύω ώστε αργότερα να γίνεις διευθυντής ή επιμελητής σε κάποιο νοσοκομείο με βάση την εξειδίκευσή σου, θα αναρωτηθούν όταν θα ζητήσεις το δεύτερο fellowship να είναι κάτι άσχετο με το πρώτο σου. Άρα λοιπόν, αν κάνω εγώ ένα medical retina και ξαφνικά αρχίζω να κάνω αιτήσεις fellowships βλεφαροπλαστικής ή γλαυκόματος, θα σου πούνε γιατί θέλεις να κάνεις αυτό. Κάποιοι μπορεί και να αναρωτηθούν να πούνε μήπως δεν είσαι καλός στο medical retina και θες να αλλάξεις εξειδίκευση. Εκεί θα πρέπει να έχεις μια πολύ πολύ σοβαρή δικαιολογία. Και επειδή το βλέπουν αυτό και γίνεται μερικές φορές, είναι και οι ίδιοι πονηρεμένοι, οπότε δεν θα το συνιστούσα. Ναι, αλλά τι να κάνει κάποιος άμα δεν είναι εύκολο να μπει στην εξειδίκευση του oculoplastics, που είναι περιζήτητη? Τι μπορεί να κάνει για να ξεκινήσει το δρόμο μέχρι να μπει στο σύστημα της Αγγλίας? Εκεί λοιπόν θα μπορούσε να δικαιολογήσει, να πάρει μια θέση η οποία ήταν μια περισσότερο γενικής οφθαλμολογίας. Για παράδειγμα, να είναι και λίγο medical retina και λίγο καταράκτης και λίγο general ophthalmology, να ασχολείται με τα επίγοντα, όπου είναι μια θέση πιο ουδέτερη. Και υπάρχουν στην Αγγλία, δεν είναι fellowships, δεν είναι αναγνωρισμένες πουθενά, αλλά σου προσδίδουν εμπειρία. Αν το καταφέρει αυτό, τότε από εκεί είναι πιο εύκολο το επόμενο μονοπάτι και να μπορέσει να πεις κάποιον διευθυντή γιατί επέλεξα τελικά να θέλω να κάνω γλαύκομα ή να θέλω να κάνω κερατοειδή. Έχοντας κάνει τον καταράκτη μου, έχοντας κάνει τα επίγοντα περιστατικά μου, τώρα θέλω να επιλέξω αυτό. Ναι, είναι λίγο πιο άκομψο να διαλέξεις νευροοφθαλμολογία και μετά ξαφνικά να πεις τώρα θέλω να κάνω, ας πούμε, VR. Φαντάζομαι υπάρχουν και πιο μικρά νοσοκομεία που μπορείς να ξεκινήσεις μια εξειδίκευση που σου αρέσει και να πας μετά να κυνηγήσεις μεγαλύτερα νοσοκομεία, σωστά? Σαφέστατα. Γι' αυτό και αυτό που συνηθίζω να προτείνω σε συναδέλφους που θέλουν να το κάνουν αυτό είναι να τους προσγειώνω λέγοντάς τους ότι δεν θα πας 1 χρόνο στην Αγγλία και θα τα καταφέρεις όλα, θα γυρίσεις.
Πολλές φορές μετά την ειδικότητα εξειδίκευση μπορεί να διαρκέσει κατά μέσο όρο από 2 έως 4 χρόνια. Οπότε θα πρέπει να ξέρει αν οι συνθήκες της οικογένειάς του μπορεί να το επιτρέψουν αυτό, αν το οικονομικό του κομμάτι μπορεί να το επιτρέψουν. Σκεφτείτε ότι υπάρχουν και θέσεις οι οποίες είναι άμυστες. Θα μπορούσε κάποιος να πάει, όταν δεν έβρισκε τίποτα, να πάει σαν observer και όντας σε έναν χώρο τέτοιο, σιγά σιγά να πετύχει μια θέση στην οποία θα είναι στην πορεία έμιστη. Οπότε και αυτό το κομμάτι μπορεί να πει κανείς: δεν έχω την οικονομική άνεση να κάτσω 6 μήνες στην Αγγλία χωρίς χρήματα. Πάλι μου δίνεις λέξη κλειδί να ρωτήσω τι budget χρειάζεται κάποιος για να πει ότι ξεκινάω και πότε ξεκινάει να πληρώνεται. Δηλαδή, πες μου λίγο βήμα-βήμα τι πρέπει να υπολογίσει. Γιατί... Σωστά. Αν πάρει λοιπόν μια έμεστη θέση, συνήθως ακόμα και αν ξεκινάει την ειδικότητα, με μικρή εξαίρεση τα μεγάλα κέντρα όπου το κόστος ζωής είναι πάρα πολύ ακριβό, ο μισθός στην Αγγλία εξυπηρετεί τα έξοδά σου. Όσο πιο επαρχιακή είναι η πόλη, μένει και κάτι στην άκρη. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν μεγάλες ανάγκες στα νοσοκομεία, οπότε ακόμα και αν κάνεις το βασικό σου πρόγραμμα, όπως μισθολογικά σου αρμόζει, πολλές φορές υπάρχουν και τα έξτρα. Υπάρχουν έξτρα κλινικές, οι οποίες πληρώνονται πάνω από το μισθό σου και έτσι πάντα υπάρχει και η δυνατότητα να βγάλεις και κάποια χρήματα έξτρα. Αλλά το οικονομικό κομμάτι δεν είναι το πρόβλημα στην Αγγλία. Για να ξεκινήσει, δηλαδή θέλει γλώσσα, θέλει κάποια αναμονή, θέλει να βρεις, φαντάζομαι, σπίτι από πριν. Αυτά δεν χρειάζονται κάποια χρήματα να τα έχεις προετοιμάσει. Αυτό είναι δεδομένο ότι ξεκινάς να κάνεις αφού σου έχουν δεχτεί σε μια θέση. Αν πεις ότι θα πάω σαν observer και θα χρειαστείς να είσαι ένα χρονικό διάστημα διαφορετικό, εκεί θα πρέπει να πεις ότι μπορεί να χρειάζεται και από 2 έως 2.500 το μήνα. Αν μπορείς να έχεις μαζέψει κάποια χρήματα και να πεις: εγώ 3 μήνες θα πάω άμυστος, θα υπολογίζεις αυτό σαν μηνιαίο κόστος. Υπέροχα. Και έχεις τελειώσει με την εξειδίκευση και βρίσκεσαι τώρα στην Αγγλία αφού έχεις κάνει φοβερά πράγματα χειρουργικά και μετά τι επιλογές έχεις? Το καλό λοιπόν με την Αγγλία είναι ότι δεν έχεις την ανάγκη να κάνεις ένα υπερατλαντικό ταξίδι για να γυρίσεις στην χώρα σου. Αν θέλεις να μείνεις, μένεις. Η Ελλάδα είναι κοντά. Οι δυνατότητες που ανοίγονται σε άτομα τα οποία έχουν κάνει δυνατά και καλά fellowships είναι πάρα πολύ μεγάλες, με σκοπό να θέλουν να μείνουν εκεί. Δηλαδή, από εκεί και έπειτα οι θέσεις για να μείνεις σαν διευθυντής, σαν επιμελητής σε κάποιο μεγάλο νοσοκομείο είναι πολλές. Οπότε έχεις τον έναν δρόμο που μπορείς να μείνεις στην Αγγλία. Στην Αγγλία μπορείς να κάνεις και ταυτόχρονα με το νοσοκομείο σου και ιδιωτικό επάγγελμα. Εκτός αν θες να πεις ότι εγώ πήρα τώρα τα εφόδια που χρειάζομαι να γυρίσω στην Ελλάδα. Μπορείς να δουλεύεις και στο δημόσιο και στο ιδιωτικό ταυτόχρονα. Ταυτόχρονα. Μπορείς μέχρι να κάνεις και περιστατικά ιδιωτικά στο νοσοκομείο. Έτσι, όλα αυτά είναι με συμφωνίες, είναι απόλυτα φυσιολογικά, γίνονται από πάρα πολλούς επιμελητές. Για μένα, ο στόχος μου ήταν πάντα να ανοίγω πόρτες, δηλαδή να μην τις κλείνω. Αν μπορώ λοιπόν να μείνω και στην Αγγλία, να μείνω και στην Ελλάδα ή να είμαι σε ένα ή στο άλλο μέρος, καλό είναι να το πετύχω. Και τώρα μια ερώτηση συμβουλευτικού χαρακτήρα. Ποια εξειδίκευση θα συμβούλευες στους νέους οφθαλμιάτρους που θέλουν να γυρίσουν στην Ελλάδα να κάνουν, που έχει απορροφησιμότητα, που θα τη βρουν λίγο πιο εύκολα ίσως? Γιατί τώρα στη σημερινή εποχή, και θα μιλήσω από τη δικιά μου εμπειρία, θέλανε όλοι να γίνουν VR, γιατί είναι μια απίστευτη εξειδίκευση, μπορεί να σε κάνει ανεξάρτητο χειρουργικά, έχει και φοβερό πρεστίζ, γιατί βοηθάς όλο τον κόσμο να μαζεύει τα χειρουργία, αλλά πλέον όλοι θέλουν να γίνουν VR. Εννοείται αυτή είναι μια επιλογή πάρα πολύ δυνατή, αλλά ποιες άλλες θα ήταν αυτές που έχουν έλλειψη στην Ελλάδα και που θα μπορούσε κάποιος εύκολα να γυρίσει και να τη χρησιμοποιήσει? Σωστά. Σύμφωνα με τη δικιά σου γνώμη, γιατί προφανώς οι γνώμες μπορεί Θα έλεγα ότι όλοι όσοι ξεκινήσαμε να κάνουμε καταράχτες στα πρώτα βήματα μας στην ειδικότητα, το πρώτο πράγμα που σκεφτήκαμε να κάνουμε είναι να γίνουμε VR για να μαζεύουμε την επιπλοκή μας. Οπότε είναι ένα φυσικό επακόλουθο και πολλοί συνάδελφοι το σκέφτονται έτσι. Καλώς ή κακώς υπάρχουν, όπως είπαμε, όλες αυτές οι εξειδικεύσεις. Στην Ελλάδα θα μπορούσε κανένας να καταλάβει την αντίληψη του πού υπάρχει κορεσμός, ακόμα και από τα fellowships που θα ήθελε να κάνει στην Αγγλία. Δηλαδή, κάποια fellowships αρχίζουν και στα οποία υπάρχει κορεσμός. Υπάρχει ο κερατοειδής πολύ ανταγωνιστικός. Το vitreoretinal πλέον πάρα πολύ ανταγωνιστικό για να κάνει κάποιος εξειδίκευση. Όπου βλέπεις ανταγωνιστικότητα για να χτυπήσεις ένα fellowship, σημαίνει ότι θα υπάρχει και κορεσμός. Άρα λοιπόν δεν μένει μόνο να κάνεις το 1, τα 2 χρόνια, μπορεί να χρειάζεται να κάνεις ακόμα παραπάνω για να μπορείς να ξεχωρίσεις. Όπου και να είναι αυτό, ακόμα και στην Αγγλία και στην Ελλάδα.
Είναι λίγο υποτιμημένες οι παθολογικές ειδικότητες, οι υποειδικότητες της οφθαλμολογίας. Για μένα θεωρώ ότι δεν είναι απαραίτητο σώνει και καλά να γίνεις χειρουργός. Κάποιοι γίνονται εξαιρετικοί γιατροί στο να μπορούν να διαγνώσουν δύσκολα περιστατικά και με αυτόν τον τρόπο το προστοζήν βγαίνει άνετα είτε στον ιδιωτικό είτε στο δημόσιο τομέα. Οπότε καλό είναι να μην τις υποτιμούμε αυτές τις ειδικότητες. Η νευροοφθαλμολογία, για παράδειγμα, στην Ελλάδα είναι πρακτικά ανύπαρκτη. Γίνεται από τους νευρολόγους. Από πλευράς των χειρουργικών τώρα υποειδικοτήτων, θα έλεγα ότι η παιδοφθαλμολογία ακόμα έχει χώρο. Ως επιτοπλίστων, κατά ένα μικρό ποσοστό και η βλεφαροπλαστική έχει χώρο και αυτό εκεί υπάρχει το πρόβλημα ότι συμμετέχουν λίγο και οι πλαστικοί χειρουργικοί στην Ελλάδα στο κομμάτι αυτό και όχι μόνο οι οφθαλμίατροι και ο κόσμος δεν το έχει αναγνωρίσει αυτό ακόμα. Οι υπόλοιπες σιγά σιγά αρχίζουν και υπάρχει κορεσμός. Οπότε δεν είμαι αντίθετος σε κάποιον να πάει να κάνει μία από αυτές τις υποειδικότητες, αλλά θα πρέπει να μπορέσει να κάνει κάτι ώστε να ξεχωρίζει. Για παράδειγμα, η ογκολογία. Η ογκολογία στην Αγγλία, για κάποιον που θέλει να τη συσχετίσει με vitreoretinal, πρέπει να αναγκαστεί να ψάξει να βρει θέση στα 3 μεγάλα νοσοκομεία, Liverpool, Sheffield και Moorfields, στο οποίο δίνεται αυτή η υποεξειδικεύση. Οπότε, αν δεν τα κάνεις εκεί, δεν έχεις exposure πάνω στο. Βέβαια, είναι πάντα και τι σου αρέσει, αλλά εγώ αυτό που θα πω από τη δικιά μου ζωή είναι ότι αν τελικά κάνεις κάτι, το αγαπάς και σου αρέσει. Σωστά. Οπότε είναι κάπου στη μέση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε και μπόρεσα να συμμετέχω σε αυτήν την κουβέντα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε ένα ακόμη επεισόδιο No Stories.